Το 2007, τα κοσμήματα Χρυσαλής ξεκίνησαν το ταξίδι τους στη δημιουργία προσωπικών κοσμημάτων με ιδιαίτερο νόημα για εκείνη που τα φοράει και σχεδιασμένα με τον τρόπο που να εχμαλωτίζει τις πιο πολύτιμες αναμνήσεις της. Αφήστε τα κοσμήματά σας να αφηγηθούν τη δική σας ιστορία. Σημαδέψτε και μοιραστείτε τις στιγμές ορόσημα της ζωής σας με λεπτεπίλεπτα κομμάτια στολισμένα με φυλακτά και πνευματικά σύμβολα. Τα φυλακτά, κάτι περισσότερο από απλά διακοσμητικά, φέρουν το καθένα ιδιαίτερο νόημα και προσδίδουν θετική ενέργεια και ευτυχία στη ζωή σας. Ανακαλύψτε και ταιριάξτε τα διαφορετικά μέταλλα μεταξύ τους και δημιουργήστε το απόλυτο στυλ. Πρόσφατα, η Χρυσαλής επέκτηνε τη συλλογή της με την προσθήκη κολιέ, δαχτυλιδιών και σκουλαρικιών. Ο μοναδικός μηχανισμός που χρησιμοποιείται στα βραχιόλια, τα δακτυλίδια και τα κολιέ επιτρέπει σε κάθε κομμάτι να προσαρμόζεται τέλεια ώστε να εξασφαλίζει την απόλυτη εφαρμογή κάθε φορά. Τα κομμάτια της Χρυσαλής διατίθενται σε επιμετάλλωση χρυσού 14 καράτια, ροζ χρυσού ή ροδίου ανάλογα τη συλλογή. Πείτε ό,τι αισθάνεστε με Χρυσαλής. Τα κοσμήματα Χρυσαλής διατίθενται αποκλειστικά σε Ελλάδα και Κύπρο από την εταιρεία Belsis. Πείτε ό,τι αισθάνεστε με Χρυσαλής. Τηλέφωνο 210 32 17 370. Facebook, Instagram, Twitter. timeonline.gr